όπως λέγαμε και στη μετάδοση, ο άνθρωπος ο οποίος μας έχει κάνει τα τελευταία χρόνια να μην αγωνιούμε για το τελικό αποτέλεσμα. Αποτέλεσμα σκληρής δουλειάς, ταλέντου, αυταπάρνησης, κυβαρδίας. Είναι μαζί μας λοιπόν ο Μήτρος Εντόγλου στο δεύτερο χρυσό Ολυμπιακό του μετάλλιο. Μήτρο, πολλά συγχαρητήρια και φυσικά να κοντεύει στη λογική. Δεύτερη φορά χρυσός Ολυμπιονίκης. Ποιες είναι οι πρώτες σου σκέψεις, τα πρώτα συναισθήματα? Χαίρομαι πάρα πολύ για αυτό που κατάφερα σήμερα. Ήθελα να κάνω κάτι παραπάνω, από την αλήθεια, σαν επίδοση, έτσι σαν κάτι μου έλειπε σήμερα, αλλά το πάλεψα και ειδικά στο τέλος άρχισα να ξυπνάω λίγο στα τελευταία δύο άλματα. Στο πέμπτο άλμα ήταν πάρα πολύ καλό άλμα, ήταν 31 με πάτημα πίσω και αυτό θα πήγαινε για μεγάλο άλμα. Και μετά πήγαμε για το έκτο άλμα να το ρισκάρουμε, να πατήσω δηλαδή αν χρειαστεί ίσα και να γίνει μεγάλο άλμα, αλλά δεν έκατσε, ο αέρας άλλαζε και συνέχεια είναι δύσκολος αγώνας. Είπες ότι ήθελες το κάτι παραπάνω. Όταν έχεις δεύτερο χρυσό Ολυμπιακό μετάλλιο και έχεις κάτι παραπάνω, δεν είσαι αυτή τη στιγμή ένας ευτυχισμένος άνθρωπος? Είμαι σίγουρα πολύ χαρούμενος, αλλά σαν επίδοση ήθελα να κάνω κάτι παραπάνω, έτσι, για μένα, έτσι, να του ευχαριστήσω πιο πολύ. Ποια ήταν η αίσθηση σήμερα στο αγώνα? Και το λέω αυτό διότι ο Φουρλάνη ξεκίνησε με 8.34, εσύ 8.27. Είχες πει πριν από τον αγώνα ότι σ' αρέσει η πίεση, ότι θες να σου πάρει κάποια πίεση. Αυτό το 8.34 σου έβαλε πίεση ή όχι? Βέβαια μου έβαλε και γι' αυτό πάτησα και με τη μία. Και μετά μου έβαλε και πίεση ο Πίνοκ αρκετή, γιατί είναι πολύ καλός αθλητής και ξέρω ότι θα μπορούσε να κάνει 8.50 και αυτός, ας πούμε, κάτι πιο κοντά σε μένα. Και γι' αυτό προσπαθούσα, δεν σταμάτησα ποτέ να προσπαθώ στον αγώνα, αλλά είχα καλά άλματα, δηλαδή το σερί μου ήταν καλό. Δεν έκανα καλό το 8.20, σωστά. Δύο φορές το 30. 8.24 χειρότερο σου άλμα. Ναι, αυτό είναι καλό και το 48 είναι πολύ καλή επίδοση, είναι τα καλύτερα που έχω κάνει. Είμαι ευχαριστημένος, εντάξει. Από αυτά που μας λες, φαίνεται πως στο μυαλό σου έλεγχες την κατάσταση όλη τη διάρκεια και των εξαλμάτων. Γιατί σου θυμίζω ότι ο Φουρλάνη με το που τον πέρασες πιέστηκε και έκανε αμέσως την άκυρα. Ναι, έτσι γίνεται συνήθως. Ναι, επειδή είχα την καλύτερη επίδοση, επίδοση ο τελευταίος και ίσως να μπορούσα να απαντήσω αν με περνούσε κάποιος. Ποτέ δεν ξέρεις, δεν απάντησε κανένας, άρα... Okay. Θέλω να σας ρωτήσω το εξής, είσαι μόλις ο δεύτερος μετά τον μέγιστο Κάρι Λιούις, ο οποίος υπερασπίζεται στο τίτλο του στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Δεύτερη φορά. Αυτά τα πράγματα λένε κάτι σε σένα ή το δέχεσαι σε ψύχρεμο αυτό? Σίγουρα λένε, αλλά για μένα οι Ολυμπιακοί Αγώνες είναι κάπως... Το θεωρώ πρέπει να έχεις και λίγο, οι Ολυμπιακοί μας πρέπει να είσαι και λίγο τυχερός για να το πετύχεις, γιατί είναι μια φορά στα 4 χρόνια. Υπάρχουν συμμετέχοντες σαν τον Πετρόση και τον Dwight Phillips που έχουν κερδίσει 4-5 φορές παγκόσμια πρωταθλήματα, που είναι το ίδιο επίπεδο, έτσι, με τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Σαν παγκόσμιο είναι. Αλλά κάποιοι από αυτούς δεν ήταν τυχεροί, μπορεί να τραυματίστηκαν, ας πούμε, εκείνη τη χρονιά, επειδή είναι κάθε 4 χρόνια. Αλλά ναι, είμαι σίγουρα χαρούμενος και είμαι επίσης χαρούμενος που έκανα και καλύτερη επίδοση από το Τόκιο σήμερα. Πες μου κάτι, σε αυτό το επίπεδο, στο elite επίπεδο που είσαι εδώ και χρόνια, πόσο μετράει η πνευματική προσέγγιση στους μεγάλους αγώνες? Πάρα πολύ, πολύ σημαντικό. Εγώ έχω το δικό μου τρόπο, κάποιος άλλος αθλητής έχει το δικό του τρόπο. Εγώ είμαι έτσι ήσυχο άτομο, δεν κάνω πολλά πριν τον αγώνα. Προσπαθώ να σκέφτομαι τι ακριβώς θα κάνω. Σκέφτομαι τα πάντα, δεν υπάρχει περιθώριο λάθος, πώς να το πω. Δηλαδή σκέφτομαι πάντα το χειρότερο δυνατό και τα περιμένω όλα, ό,τι μπορεί να γίνει και... Ναι, αυτό. Πες μου κάτι, τι ήταν το πρώτο πράγμα που είπατε με τον Μπομάσκι αμέσως μετά τη λήξη του αγώνα που ήσουν πάλι για δεύτερη φορά ο Ολυμπιονίκης? Μ' αγκάλιασε τώρα ο Μπομάσκι. Του είπα δεν ήμουν καλός. Του είπα αυτό το είπα. Δεν ήμουν καλός, το είπα 2-3 φορές. Μου λέει δεν πειράζει, μου λέει το πήραμε ξανά, μου λέει το πήραμε δεύτερη φορά, μου λέει δεν ήμουν καλός, αυτό έλεγα συνέχεια. Δηλαδή, πόσο πιο καλός από αυτός ο Ολυμπιονίκης μπορεί να γίνεις? Πάντα υπάρχει καλύτερο, εντάξει, πάντα υπάρχει καλύτερο. Αλλά να πω και κάτι άλλο, κάθε στάδιο
κάθε αγώνας, κάθε μέρα είναι διαφορετική. Γι' αυτό μπορεί ας πούμε κάποια άλλη μέρα σε κάποιο άλλο σημείο της γης εγώ να έκανα παραπάνω σήμερα. Το 48 είναι οκ τελικά, εντάξει, είμαι οκ. Τελειώνοντας, διότι θα πρέπει να μιλήσει και σε άλλα κανάλια, μας βλέπουν τώρα σε όλη την Ελλάδα. Τι θα ήθελες να πεις σε όλο αυτόν τον κόσμο, τόσα εκατομμύρια που παρακολούθησαν απευθείας τον αγώνα σου από εδώ από το Παρίσι? Ευχαριστώ, έβλεπα τις τελευταίες ώρες, μέρες, πολλά μηνύματα και πολλά στα social media κλπ. Πολλά πράγματα για μένα και σας ευχαριστώ όλους για τη στήριξη. Αυτό ελπίζω να σας έκανε έστω και λίγο περήφανος, έστω και λίγο έτσι να χαμογελάσατε που με είδατε και συνεχίζουμε. Καλή επιτυχία και στα υπόλοιπα παιδιά, δεν τελείωσαν οι Ολυμπιακοί Αγώνες, έχουμε και άλλους αθλητές. Αλήθεια ότι μας έκανες να χαμογελάσουμε, μας έκανες ευτυχισμένους και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, είδαμε τον Μήτρο Τεντόγλου. Μήτρος Τεντόγλου λοιπόν, σωστός Ολυμπιονίκης.